Υπάρχουν πολλές στιγμές στην ιστορία του Στόρσιγγι και της Λεάννα που ξεχωρίζω. Η πρώτη του συνάντηση, οι αναμνήσεις του πρώην στρατιωτικού από τα χρόνια που υπηρετούσε στον Νότιο Προμαχώνα, η τύψη της θεάς όταν αναλογιζόταν τις παραλήψεις και τα λάθη της. Ωστόσο, πάνω απ' όλα στέκει το συγκεκριμένο απόσπασμα για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι η αμεσότητα που ο Ζαχαράκης δίνει τόσα πολλά, αποφεύγοντας τις περιττές φανφάρες. Η δράση είναι γρήγορη, όπως της αναλογεί. Οι χαρακτήρες τρέχουν να ξεφύγουν και μαζί τους τρέχω κι εγώ. Και όπως καταλαβαίνετε, λάτρεψα τον τρόπο που η γραφή με έκανε να αισθανθώ τόσο έντονα τη σκηνή. Ο δεύτερος έχει να κάνει με το γεγονός πως στο σημείο αυτό ολοκληρώνεται η στροφή του Στόρσιγγι. Από εδώ και μπρος, ακόμη και αν δρά παρορμητικά στη συγκεκριμένη σκηνή, ο χαρακτήρας του αλλάζει. Απαρνείται το προσωπείο του σκληρού και του οπορτουνιστή που έχει φορέσει και αγκαλιάζει τον πραγματικό του χαρακτήρα. Αυτό που θα μπορούσε να είναι ο Στόρσιγγι, αν δεν είχε υποστεί τη σταδιακή μετατροπή προσωπικότητας υπό τη βίαιη επιρροή του κόσμου που το γέννησε, πλέον μετουσιώνεται. Και ο Στόρσιγγι θα μπορούσε να είναι ήρωας. Έγινε ήρωας. Ή τουλάχιστον αυτό θέλω εγώ να πιστεύω.